Τώρα είμαστε ακριβώς σε αυτό το σημείο. Ναι. Είτε πάμε από εδώ πέρα και βγαίνουμε είτε γκούρα είτε μεσινό, ό,τι από τα δύο θέλουμε, είτε μπορούμε να συνεχίσουμε όλο ευθεία. Ναι. Μισό λεπτό, πώς είναι. Δεξιά πάει για γκούρα μεσινό, ναι. Συνεχίζουμε από εκεί, οπότε μπορούμε να κάνουμε το τελευταίο κομμάτι της προγραμματισμένης διαδρομής. Πάμε, ναι. Αυτό, εμείς λέγαμε δηλαδή από το οροπέδιο. Να έρθουμε εδώ, τα πιτσιρίκια αυτά, αλλά τώρα εμείς ήρθαμε από γύρω. Ναι. Πάλι μπορούμε όμως να έρθουμε από εδώ. Ναι, πάμε, που δεν έχει χιόνι, πάμε. Δεν ξέρω αν θα έχει, πάμε Ναι, και μα βλέπουμε. έχει... Πάμε Και πάλι. βλέπουμε. Ναι. Λοιπόν, οπότε εμείς πάμε ευθεία στο 1,1 δεξιά και στα 2,9 ξανά δεξιά. Πάω δηλαδή ευθεία εδώ, ευθεία που πάμε τώρα. Ναι. Πάω. Καλό.